Dancing with the Stars, τέλος προς το παρόν. Δεν θα μεταδοθεί. Βγήκε και επίσημη ανακοίνωση από τον Αντένα. Η παρουσία του Αντένα στην Ελλάδα έχει σταλεί το και το Dancing. Είναι πιο τζαμπέ αυτό. Τελευταία στιγμή, 2-3 εβδομάδες με τη μεγάλη πρεμιέρα. Βγήκε και ανακοίνωση από τον Αντένα, είναι επίσημο. Τα tweets του αντιπροέδρου του Αντένα χρήζουν σχολιασμού, νομίζω, του Θοδωρή Κυριακού. Για τον Dancing. Λίγο πριν την ανακοίνωση. Βέβαια, λίγο πριν. Ποτέ δεν έχει μιλήσει. Κι όμως, λίγο πριν την επίσημη ανακοίνωση του Αντένα, κάτι τα εξής. Οι εποχές που οι παραγωγοί, παρουσιαστές και συντελεστές ελάμβαναν τεράστιες αμοιβές τελείωσαν. Δυστυχώς δεν είναι σε όλους κατανοητό. Και ανεβάζει και ένα δεύτερο tweet που λέει: για να γίνει ένα show, πρέπει όλοι να προσαρμοστούν στα νέα δεδομένα κόστους λόγω της μείωσης της αγοράς. Δηλαδή με αυτό υπονοεί ότι δεν έγινε το Dancing γιατί οι συντελεστές του Dancing δεν κατέβαζαν το κασέ τους. Το κασέ τους προφανώς, γιατί δεν λέει μόνο για παρουσιάστρια που ξέραμε ότι η Ζέτα Μακρυπούλια αντιδρά στα χρήματα που θα της έδινε ο σταθμός και ότι δέχτηκε δεύτερη επανωτιμίωση, αλλά και σε όλους όσοι θα συμμετείχαν στο συγκεκριμένο σοου. Ουσιαστικά όμως, επειδή είδα και εγώ στο Twitter τι έγινε την Παρασκευή το βράδυ, λέγαν όλοι ότι για τη Μακρυπούλια ουσιαστικά έβγαλε την ανακοίνωση ο Θοδωρής ο Κυριακού και μετά από λίγη ώρα βγήκε και η επίσημη ανακοίνωση του Αντένα. Εντάξει, είναι πολύ καλή η Μακρυπούλια σε αυτό που κάνει. Ναι, η Μακρυπούλια τα έχει βρει πάντως μαζί τους. Λένε ότι τα έχει βρει. Αυτό. Άρα, εμένα αυτό που μου είπαν που μίλησα με κάποιους. Όπως και να έχει και να μην τα έχει βρει. Εντάξει. Λέω τώρα τη γνώμη μου. Θα μπορούσε να το κάνει με κάποια άλλη κοπέλα. Μπορεί λέγανε ότι δούσε την καγιά, ας πούμε. Εμένα αυτό που... Δηλαδή δεν νομίζω να είναι αυτό. Λέγανε λόγω διαφημίσεων. Λόγω διαφημίσεων. Στο Twitter λέει ότι δεν αναφερόταν σε κάποιο ελληνικό σοου δική μας. Και πού αναφέρεται, δηλαδή στο Hollywood. Πάντως εγώ ξέρω το εξής. Ότι σαφώς υπήρχε μια οικονομική διαφωνία. Το Αντένα με τη Μακρυπούλια. Η Μακρυπούλια ζητούσε περισσότερα λεφτά, μειωμένα σε σχέση με πέρυσι, αλλά περισσότερα. Ο Αντένα ήθελε λιγότερα λεφτά. Στο ψάξιμο λοιπόν που έκανε ο Αντένα για το ποια θα μπορούσε να είναι αντικαταστάτρια, κάποιοι χορηγοί τσίνησαν με αποτέλεσμα να φαίνεται ότι όλο το πράγμα χαλάει και ο Αντένα να πάρει την απόφαση εν μέσω οικονομική κρίση να το κόψει και να το πάει στην αρχή τη νέα σεζόν. Αυτό το ρεπορτάζ το έχω εγώ. Πάντως εμένα αυτό που μου πάνε από το σταθμό, γιατί μίλησα με κάποιου από τον Αντένα. Ναι. Διότι μόλις έπαθαν οι χορηγοί ότι ψάχνουν κι άλλα ονόματα, υποδιέστερα τη Μακρυπούλια, είπαν ότι εντάξει, γιατί να επενδύσουμε σε ένα σώμα που μπορεί να μην πάει και καλά. Λέω. Δεν ξέρω πώ θα πήγαινε καλά. Νούμερα, ναι, συγκεκριμένο προφίλ. Μπράβο, συγκεκριμένο. Εγώ δεν ξέρω, μπορεί με. Δεν λέω αν θα πήγαινε χειρότερα καλύτερα. Λέω τι λέει το ρεπορτάζ. Πάντως, Γιώργο, με αυτό μου είπαν ότι και να τα έβρισκε η Ζέτα με το σταθμό, πάλι το σώμα δεν θα έβγαινε. Άρα δεν ήταν ο μόνο λόγο. Σημαντικό μόνο. Δεν μπορεί μόνο η αμοιβή του παρουσιαστή να κάνει να ξεφύγει τόσο πολύ. Μπορεί και διαγωνιζόμενη. Παίζει ρόλο παρουσιαστή. Κι άλλων παραγόντων η αμοιβή. Ορίστε. Και άλλων παραγόντων ξέρω τη Κριτική Επιτροπή. Αυτό λέω. Μα τη διαγωνιζόμενη λίγα θα παίρνανε. Γιατί τον Τάσιο δεν σου πήγε καλά, παιδιά. Δεν το ρίσκαραν τώρα να πάει και κάτι. Αυτό θα ήταν πιο εμπορικό πάντως. Τέλος πάντων, λοιπόν, προχωράμε. Άλλη λάμψη έχει Ζέτα. Εμείς δεν είμαστε σαφώς υπέρ του κοψίματος καμιάς εκπομπής, γιατί χάνουν τη δουλειά τους άνθρωποι, το ξεκαθαρίζουμε προς όλους τους ανθρώπους. Περίμεναν μια ολόκληρη σεζόν. Μα δεν είναι ένα πρόγραμμα. Κάποια τεχνική. Αυτό για τα άνθρωπα από τις κάμερες. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Λοιπόν, και περνάω στο Παπαρίζο και τον Τόνι Μαυρίδη, όπου παιδιά συνεχίζεται η κόντρα. Δεν πήγε ποτέ στο ραντεβού της Παρασκευής η Έλενα Παπαρίδου.